Γεια σας φίλοι μου, πόσο περίμενα αυτή τη βροχερή μέρα, αφενός για να ξεκουραστούμε από το μάζεμα των ελιών και αφετέρου να βρω ευκαιρία να έρθουμε να φτιάξουμε τις ελιές μας για φέτος. Αυτές είναι οι χοντροελιές που έχουμε εδώ στην περιοχή μας και έχω μαζέψει τώρα τους καλύτερους καρπούς, να μην είναι δακωμένα, να μην είναι βαρεμένα και τις έχω χωρίσει στις ώριμες και στις πράσινες, γιατί οι πράσινες αργούν λίγο παραπάνω να ξεπικρίσουν και έτσι θα τις βάλουμε σε διαφορετικά μπολ. Αυτές εδώ θα ξεπικρίσουν σε 10 και αυτές περίπου σε 15 μέρες. Θα τις αλλάζουμε το νερό για λίγο παραπάνω. Πάμε να τις χαρακώσουμε και να τις μοιράσουμε μετά στα μπολάκια για να τις βάλουμε το νερό. Τις παίρνουμε μία-μία. Μόνο λίγο χαράκωμα, να μην πηγαίνει μέχρι μέσα. Αυτό είναι. Αυτές είναι και πολύ εύκολες, οι ώριμες. Ίσα αποκουμπάς το μαχαιράκι πάνω, κατευθείαν χαράζονται. Και επιλέγω μαχαιράκι που να είναι λίγο τρακτερωτό στην άκρη, λίγο. Αυτό που καθαρίζουμε την ντομάτα. Γιατί εύκολα μπαίνει στην πέτσα. Εδώ ας πούμε, αυτές είναι πιο δύσκολες, αλλά με αυτό το μαχαιράκι γίνεται πολύ εύκολα. Επειδή είναι πιο σκληρόπετσες πράσινες. 2 χαρακές, μία από εδώ, μία από εκεί. Και θα τις βάλουμε σε ξεχωριστά μπουλάκια. Να δούμε πώς χρειάζονται διαφορετική αντιμετώπιση οι πράσινες με τις ώριμες. Έτοιμες. Τις χαρακώσαμε και τις μεν και τις δε. Και τώρα θα πάμε να τις γεμίσουμε με νερό στα μπολ τους και θα το αλλάζουμε 2 φορές την ημέρα. Και 1 φορά είναι αρκετή, αλλά καλύτερα 2 για να τις ξεπικρίσουμε πιο γρήγορα. Και μετά από 1 εβδομάδα περίπου θα έρθουμε με την αλλαγή του νερού, θα τις δοκιμάσουμε κιόλας και τις μεν και τις δε, για να δούμε πώς είναι η γεύση τους, αν έχουν ξεπικρίσει αρκετά. Πάμε να τις βάλουμε το νεράκι. Το βράδυ τώρα θα έρθουμε να τις το αλλάξουμε. Και πάλι αύριο το πρωί. Και ούτω καθεξής. Και θα φτιάξουμε και λίγες ελίτσες από την ποικιλία μανάκι. Αυτές είναι πιο μικρές από τις χοντροελιές και δεν θα τις χαράξω καθόλου. Δεν χρειάζονται χαράκωμα. Θα ξεπικρίσουν έτσι. Θα τις ξεπικρίσω έτσι, ολόκληρες. Είναι πολύ τραγανές και είναι πολύ νόστιμες ελιές. Θα τις βάλουμε και αυτές στο νεράκι και θα ακολουθήσουμε την ίδια διαδικασία με τις άλλες. Ξεπικρίζουν και αυτές πιο εύκολα, δηλαδή αυτές μπορεί να είναι πριν το 10ήμερο έτοιμες. Θα τις αφήσουμε και αυτές εδώ, θα τις σκεπάσουμε από πάνω, για να μην μπαίνουν μέσα ανεπιθύμητα. Θα τις σκεπάσουμε από πάνω και θα τις αφήσουμε μέχρι το βράδυ και πάλι αύριο το πρωί. Έτσι φίλοι μου, φτάσαμε στη 10η μέρα. Αδειάσαμε και το τελευταίο τους νερό εδώ στις ώριμες, τις χοντροελιές. Αυτές έχουν ξεπικρίσει τελείως, δοκιμάσαμε χθες. Οι πράσινες και οι μανάκι θέλουν ακόμα. Θέλουν κάνα 2 μέρες σίγουρα αυτές και αυτές το ίδιο. Αυτές είναι ώριμες, οι μανάκι, και μου αρέσουν πολύ αυτές οι ελιές, αλλά δεν τις χάραξα, γι' αυτό θα ξεπικρίσουν λίγο αργότερα. Οι πράσινες έτσι κι αλλιώς το γνώριζα από την αρχή ότι θα ήθελαν. Λοιπόν, και τώρα τι θα κάνουμε. Έχουμε 1 κιλό ελιές, θα βάλουμε 80 γραμμάρια αλάτι, θα το μοιράσω και θα τις αφήσουμε να ψηθούν στο αλάτι για 1 μέρα.
το μοιράσουμε ομοιόμορφα. Να πάει παντού για να ψηθούν οι ελιές. Θα τις αφήσουμε ένα 24ωρο σχεδόν. Αυτό το κάνω για να πάρουν λίγο περισσότερο αλάτι τώρα στην αρχή, καθώς μετά θα προσθέσω νερό με το ξύδι και θα το αφήσω μόνο 2 μέρες. Γιατί τις ελιές μας δεν τις αποθηκεύουμε στην άλμη. Τις βάζω μετά τα 2-24 ώρα που θα μείνουν και με το νερό και το ξύδι, την άλμη δηλαδή από το αλάτι που έχει εδώ μέσα στην αναλογία του και το ξύδι, θα τις βάλω στο λάδι. Θα κόψουμε σκορδάκι και θα τις συντηρήσουμε στο λάδι. Έτσι θα πάρουν όλο το αλάτι που χρειάζονται τώρα, δεν θα γίνουν πολύ αλμυρές, θα είναι νόστιμες πολύ αλλά όχι πολύ αλμυρές, γιατί κάποιες ελιές που τυχαίνουμε τρώμε και είναι λίσα στο αλάτι, δεν μου αρέσουν έτσι. Και τα παιδάκια καλύτερα να τις τρώνε, να είναι λιγότερο το αλάτι. Και την ίδια διαδικασία ακριβώς θα ακολουθήσουμε και εδώ. Τώρα αυτές θα τις σκεπάσουμε και θα τις αφήσουμε εδώ για 1 μέρα. Θα τις ανακατέψουμε 2-3 φορές ακόμα, έτσι ώστε οι πάνω να έρχονται κάτω. Και θα τις αφήσουμε εδώ να ψηθούν για 1 μέρα. Την επομένη λοιπόν φίλοι μου, και χωρίς να τις ξεπλύνουμε, τις μεταφέρουμε όλες σε ένα δοχείο, σε ένα μπολ και προσθέτουμε μέσα, όπως είναι και έχουν πιει το αλάτι τους, προσθέτουμε μέσα νερό. Πήρε περίπου το μισό από το 1,5 λίτρο. Στο 1,5 λίτρο υπολογίστε ότι ρίχνω περίπου 150 γραμμάρια ξύδι. Οπότε, εδώ θα ρίξουμε 80 γραμμάρια. Το μπουκαλάκι είναι 350. Προσέξτε να διαλέξετε ξύδι καλής ποιότητας από σταφύλι. Οπότε θα βάλουμε το 1/4 περίπου και θα τις αφήσουμε έτσι για 2 ημέρες. Η ίδια διαδικασία θα ακολουθηθεί και για τις άλλες. Αυτές δεν έχουν ξεπικρίσει ακόμα, μόλις δοκίμασα. Οι μανάκι νομίζω ότι θα έρθουν πρώτα. Ας είναι αχάρακτες, θα ξεπικρίσουν πρώτα. Τις είδα πιο γλυκές. Οι πράσινες θα αργήσουν, θα χρειαστούν 2-3 μέρες ακόμα σίγουρα. Θα τις αφήσουμε λοιπόν εδώ για 2 ημέρες μέσα στο αλάτι που είχανε και το είχανε πιει. Είχανε ψηθεί δηλαδή στο αλάτι, με το αλάτι τους. Προσθέσαμε νερό και ξύδι. Και θα έρθουμε σε 2 μέρες να τις μετακομίσουμε στα βαζάκια τους, να βάλουμε το λάδι και το σκόρδο. Και σε 2 μέρες πιστεύω θα είναι έτοιμες. Σίγουρα οι μανάκι, αλλά θα δοκιμάσουμε μήπως βάλουμε και αυτές. Και αφού πέρασαν 2 μέρες φίλοι μου και έχουμε αφήσει τις ελίτσες μας μέσα στην άλμη με το ξύδι, τώρα θα τις σουρώσουμε στο σουρωτήρι μας και έχουμε κόψει σκελίδες σκόρδου περίπου στο μέγεθος του ρεβιθιού. Τώρα αυτές είναι έτοιμες, τις έχουμε δοκιμάσει και είναι απίθανες. Αυτά είναι γούστα βέβαια. Και τώρα θα πάρουμε τις ελίτσες μας με μια μεγάλη κουτάλα. Θα γεμίσουμε τα βαζάκια μας. Μέχρι πάνω, να κοιτάμε όμως να καλύπτεται. Θα ρίξουμε μέσα 6-7 κομματάκια από τις σκελίδες που κόψαμε του σκόρδου και θα συμπληρώσουμε με το φρέσκο μας λαδάκι μέχρι να τις καλύψουμε. Έτοιμο.
Και έτσι αποθηκεύουμε. Καλύπτονται όλες μέχρι πάνω με το λάδι. Θα μου πείτε γιατί δεν βάζουμε μέχρι εδώ την άλμη με το ξύδι, όπως κάνει πολλοί κόσμος, και από πάνω μπορούμε να βάλουμε 2 δάχτυλα λάδι για να καλύψει αεροστεγός, έτσι ώστε να μην αλλοιώνονται. Απλά εγώ λατρεύω αυτή τη γεύση που αποκτά το λάδι μετά με το σκόρδο μέσα, και έτσι ώστε όταν βάζουμε στο φαγητό τις ελιές στη σαλάτα μας, παίρνω και από αυτό το λαδάκι και προσθέτω στη σαλάτα και είναι καταπληκτικό. Μου αρέσει πάρα πολύ. Δεν πάει χαμένο δηλαδή το λάδι μας. Θα συμπληρώσουμε και τα υπόλοιπα. Και θα έρθουμε πάλι να τσεκάρουμε. Αυτές θα μείνουν λίγο πιο πίσω, γιατί δεν έχουν εξεπικρίσει ακόμα καλά. Οι μανάκι νομίζω ότι θα έρθουν πρώτα. Σήμερα δοκίμασα από τις μανάκι, είναι σχεδόν έτοιμες. Ίσως αύριο ή μεθαύριο να είναι έτοιμες οι μανάκι, αλλά αυτές θα χρειαστούν παραπάνω. Με γέλασαν. Και σε αυτό το βαζάκι το σκορδάκι μας. Να συμπληρώσουμε και λίγο λαδάκι ακόμα, να τις πιάσει μέχρι επάνω. Και 2-3 σελίτσες που παίρνει. Άψογα. Έχουμε για τις σαλάτες του χειμώνα μας. Τέλειο. Και είμαστε έτοιμοι, φίλοι μου. Πήραμε τα 4 βαζάκια μας από τις μαύρες τις χοντροελιές. Τις έχουμε έτοιμες. Θα συνεχίσουμε με τις μανάκι σε κανένα 2 μέρες μετά την τελευταία τους δοκιμή και αυτές θα τις αφήσουμε λίγο παραπίσω. Δεν χρειάζεται να σας δείξω τη διαδικασία. Είναι ακριβώς η ίδια αυτή που ακολουθώ και στα άλλα είδη. Να έχουμε τις ελιές μας να περάσουμε το χειμώνα μέχρι του χρόνου τέτοιο καιρό να είμαστε καλά. Λοιπόν, ευχαριστούμε που παρακολουθήσατε. Κάντε εγγραφή στο κανάλι μας και πατήστε το καμπανάκι για να λαμβάνετε ειδοποίηση κάθε φορά που ανεβάζουμε βίντεο. Να είστε καλά και καλή δύναμη.